Ξεκινάω ένα διαφορετικό vlog γιατί πάω στην Αριδέα σε κάτι συγκινητικό. Το outfit of the day, ροζ κολάν, σπορτέξ και μπλούζα, ίνσπο από Barbie. Και εννοείται δεν ξεχνάμε τα κοσμήματα από blossomBoutique.gr. Ελπίζω αυτά που τράβηξα να σας άρεσαν. Αυτό είναι ένα βίντεο δώρο. Δεν είναι βίντεο από το project που έχουμε. Το επόμενο βίντεο όμως θα έχει να κάνει με το project. Εύχομαι να σας άρεσε αυτή η σαββατιάτικη αυγουστιάτικη έκπληξη.